Η μη επεμβατική νευροτροποποίηση NESA είναι μια καινοτόμως ηλεκτροθεραπευτική μέθοδος ρεύματος μέσω 12 ηλεκτροδίων τοποθετημένων στους αστραγάλους και τους καρπούς και ενός κατευθυντικού ηλεκτροδίου μικρορεύματος που ονομάζεται σήμα Χ. Το ηλεκτρικό σήμα χαμηλής έντασης και συχνότητας παραβιάζει τον νόμο Wilder-Hormesis, καθώς μικρές δόσεις με την πάροδο του χρόνου τροποποιούν το νευρονικό δίκτυο. Το μικρορεύμα NESA που εκπέμπεται από το σήμα Χ μεταδίδεται σε όλο το σύνθετο νευρονικό δίκτυο. Λόγω των προσαγωγών οδών, οι όσεις προέρχονται από τα άκρα και συγκλίνουν στο κατευθυντικό ηλεκτρόδιο. Στόχος είναι να κλείσει το κύκλωμα νευροτροποποίησης και να ενισχυθεί η μετάδοσή του μέσω του εκτεταμένου δικτύου του πνευμονογαστρικού νεύρου. Φτάνοντας τελικά στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Όταν οι όσεις φτάνουν στο κεντρικό νευρικό σύστημα, οι νευρώνες και τα γλιακά κύτταρα ανιχνεύουν την εισερχόμενη πληροφορία και επικοινωνούν αρμονικά μεταξύ τους. Έχει αποδειχθεί ότι τα γλία αποτελούν δομές με δικές τους συνδέσεις και ανεξάρτητες λειτουργίες, επιδεκτικές επίσης νευροτροποποίησης. Το μικρορεύμα NESA νευροτροποποιεί την παραγωγή νευροδιαβιβαστών, ειδικά εκείνων που ρυθμίζουν το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Τα μικρορεύματα NESA δρούν σε στοχαστικούς νευρονικούς καταράκτες σε παγκόσμιο επίπεδο, ομαλοποιώντας τα επηρεασμένα ηλεκτρικά συστήματα. Η ηλεκτρική όση ταξιδεύει σε όλο το σώμα, τροποποιώντας νευρονικές συνδέσεις που έχουν επηρεαστεί από παθολογικές διεργασίες. Η νευροτροποποίηση του αυτόνομου νευρικού συστήματος αλληλεπιδρά με το ανοσοποιητικό σύστημα, βελτιώνοντας τη λειτουργία του. Η βελτίωση της ποιότητας του ύπνου που προκαλείται από την νευροτροποποίηση NESA προάγεται λόγω της σχέσης μεταξύ του αυτόνομου νευρικού συστήματος και της επίφυσης, προκαλώντας αλλαγές στη συγκέντρωση της μελατονίνης. Η ευαισθησία της αντίληψης του χρόνιου πόνου εντοπίζεται στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Η τεχνολογία NESA βοηθά στη σταδιακή νευροτροποποίηση του χρόνιου πόνου, δρώντας μέσω νευρονικών καταρακτών της αντίληψης του πόνου στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Η νευροτροποποίηση της συγκέντρωσης κορτιζόλης που προκαλείται από τη νευρική ρύθμιση των επινεφριδίων μειώνει σημαντικά τα επίπεδα άγχους και ανησυχίας. Η παγκόσμια νευροτροποποίηση NESA επιτρέπει την αναδιοργάνωση των βιοηλεκτρικά αλλοιωμένων συστημάτων και ενισχύει την ανάρρωση του ασθενούς. Δώστε μια όθηση στο νευρικό σας σύστημα.